Οπότε σε αυτή τη φάση καθαρίζουμε εδώ λίγο το κύλινδρο από τα μπάζα που έχει πιάσει από τις φωσφορίες που έχω πάει στο βουνό. Και δεν έχει τίποτα, μια χαρά είναι. Πάλι στο βουνό θα το πάμε. Οπότε το πήγα στο μάστορα και μου έκανε ένα ρεκτιφιέ στα 52 χιλιοστά. Θα προχωρήσουμε το build σε αυτή τη φάση δηλαδή. Με το πιστονάκι αυτό τα 52 χιλιοστά. Να πω ότι ο κύλινδρος φτιαχνόταν και ήταν 51, φτιαχνόταν και στο 50 μισό, δεν είχε πρόβλημα. Στο 51 μισό, συγγνώμη. Εντάξει, έτσι ίσα ίσα για να ανεβάσουμε λίγο τη συμπίεση, να ανεβάσουμε λίγο τα κυβικά, συγγνώμη, πια συμπίεση και τον όγκο των καυσαερίων. Αποφάσισα και το έκανα 52. Από όσα θυμάμαι που μου έλεγε ο αδερφός μου παλιά όταν φτιάχναμε τα μηχανάκια, τον κύλινδρο όταν τον πάρεις από το ρεκτιφιέ, πρέπει να τον πλύνεις με σαπουνάκι, λέει, και νερό. Έτσι θυμάμαι εγώ. Πολύ να με βλέπει και να κράζει το, να λέει τι κάνεις ρε μαλάκα. Λοιπόν, για να φύγει το λάδι του ρεκτιφιέ. Με μαλακό σφουγγάρι, όχι με τίποτα σφουγγάρια κουζίνας, δεν νομίζετε γρατουνιές μέσα. Αυτό το κυλιδράκι, παιδιά, είναι και αλουμινίου. Πένα. Πρέπει να καθαριστούν όλες αυτές εδώ οι επιφάνειες. Δηλώστε και κάμια τρύπα. Αν νομίζετε θα σας πάνε μέσα πράγματα. Όσο πιο ίσια μπορείτε. Όσο να κρατούν την επιφάνεια. Απαλά είπαμε. Ωρε μάγκα μου, καταιγίδα έξω. Καταιγίδα στο μυαλό μου ξέσπασε μόλις σε είδα. Πάμε να δούμε λίγο τα ανταλλακτικά. Πιστονάκι 52 χιλιοστά. Είναι, τη μεριά δηλαδή πάει πάνω, έτσι μπαίνει μέσα. Ο πύρος του, ελαττήρια, ασφάλεια. Θα γελάσουμε εδώ για να τα βάλουμε αυτά. Όχι είναι κάτι δύσκολο, αλλά εντάξει. Και εδώ θα είναι για βαλβίδες. Κεφαλή δεν ανοίγω, παιδιά. Κεφαλής, καρμπυρατέρ, καπάκι κεντροφόρου, ψυγείο λαδιού, φλάτζα καύσης, μαζί με αυτή τη μαλακία εδώ που τρέχει μέσα η καδένα, φλάτζα πίσω του κυλίνδρου δηλαδή μες στο μοτέρ. Την πήρα πιο χοντρή τελικά, είναι 1 χιλιοστό δηλαδή, οπότε θα ρίξουμε λίγο τη συμπίεση. Αυτό είναι εξάτμιση, το ζουάν που λένε, τη μαλακία εδώ. Το βάζεις και αυτό προς το σφίγγις, πιέζεται λίγο για να μην χάνει εξάτμιση καυσαέρια. Πάμε να βάλουμε ελαττήρια στο πιστόνι και μετά να το περάσουμε στον κύλινδρο. Γι' αυτά όλα χρειαζόμαστε λαδάκι. Λοιπόν, και επειδή δεν έχω λαδικό, μπορώ να έχω τις σημείτικες όσες μαλακίες, ένα σωστό λαδικό δεν έχω. Βάλουμε λίγο λάδι στη σύριγγα. Για να δούμε τώρα. Πρέπει να προσέχουμε να μην το γρατζουνίσουμε. Εδώ έχει 2-3 ελαττήρια. Αυτά τα δύο φαίνονται, δηλαδή είναι και ίδια μεταξύ τους. Πάνε με αυτό εδώ το κατσαρό. Και αυτό το ένα είναι μαύρο, ας πούμε έτσι, και το άλλο είναι ψιλονίκελ. Αυτά, αν δείτε, τώρα αν φαίνεται στην κάμερα δεν ξέρω, έχουν κάτι γραμματάκια πάνω τους. Δηλαδή πρώτα βάζεις το ένα, μετά βάζεις το δύο και τα γράμματα να κοιτάνε πάνω. Τώρα αυτά εδώ είναι ένα ερώτημα. Ποιο μπαίνει πρώτο, ποιο μπαίνει δεύτερο. Google. Το μαύρο πάει δεύτερο. Το όποιο θα ξεχωρίζουν. Τέλος πάντων πρέπει να φαίνεται. Θα τα κουνήσω και λίγο και όπου γυαλίζει. Το ένα είναι μαύρο. Φαίνεται.
Το ένα είναι μαύρο, το άλλο είναι νίκελ, ας το πούμε. Όχι νίκελ, είναι χρώμα μετάλλου. Οπότε λέει το μαύρο μπαίνει δεύτερο. Λαδάκι. Λαδώνουμε καλά. Φαντάζομαι ότι ξεκινάς. Αυτά δεν έχουν γράμματα από ό,τι θυμάμαι. Ναι, αυτά μπαίνουν όπως να είναι. Έτσι. Φαντάζομαι ότι ξεκινάς από το τελευταίο και πολύ προσεκτικά το ανοίγεις για να μην τζακίσει, και επίσης ακόμα πιο προσεκτικά το κατεβάζεις για να μην γρατζουνίσεις. Εντάξει, αυτά είναι λίγο μαλακά, δεν είναι πρόβλημα. Αυτό είναι λίγο πιο εύκολο. Μια φορά που φτιάχναμε με τον αδερφό μου ένα, την ώρα του μονταρίσματος έσπασε το ελαττήριο. Εντάξει. Ελαττήρια, δεν θυμάμαι βέβαια, νομίζω τελικά ότι βρήκαμε ελαττήρια. Να το, τώρα μπήκε. Βλέπετε. Έτσι. Παίρνουμε αυτό, λαδώνουμε καλά. Σταυρωτά, έτσι, το ένα κόψιμο του πάνω ελαττηρίου το έχω βάλει εδώ, το άλλο από την άλλη μεριά. Τώρα αυτό, ας πούμε, το βάλουμε κάτω. Και νομίζω, παιδιά, ότι αυτό είναι το πιο εύκολο στο σπάσιμο. Αυτό μας είχε σπάσει την άλλη φορά. Ζόρικο, αυτό το καταλαβαίνεις ότι δεν έχει ελαστικότητα. Οπό, αυτό είναι, ρε φίλε, πάρα πολύ σφιχτό. Έλα. Λίγο ακόμα. Μπήκε και το δεύτερο. Να βάλουμε και το τρίτο. Είπαμε αυτό κάτω. Τώρα αυτό, να το βάλουμε πάνω. Καλά, ρε. Λες και το κάνω χρόνια. Θα το βάλουμε εδώ στον κύλινδρο. Λαδώνουμε καλά και τον κύλινδρο. Άμα δείτε εδώ, ο κύλινδρος έχει ένα άνοιγμα, ρε παιδί μου, έτσι, για να σε βολέψει να βάλεις πιο εύκολα το... Για να το... Και προχτές τα κόψα τα νύχια μου. Είναι εύκολο γιατί έχει την πατούρα. Και είμαστε κάπως έτσι. Μαλακιά, γιατί το βάλα πολύ μέσα, γιατί εδώ θέλω να περάσουμε τον πύρο. Εκεί, μέχρι να φανεί καθαρός εδώ ο δρόμος για τον πύρο. Το κόστος της επισκευής, για να το πούμε και αυτό, ήταν 55 ευρώ. Το ρεκτιφιέ και το πιστόνι, και αν μπεις καμιά 20 ευρώ όλα τα άλλα, φλάτζες, τσιμούχες, μαλακίες. Εδώ έχουμε και δύο. Αυτά εδώ είναι οι οδηγοί. Και μπαίνουν δύο στον κύλινδρο και μπαίνουν και δύο στη βαλβίδα. Α, είδες, να, έχει ένας εδώ και άλλος είναι εδώ. Έχει μπει. Εδώ δεν έχει ταιριάξει πολύ καλά, αλλά θα πατήσει, πιστεύω. Για πάμε. Για να βοηθηθούμε, ξέχασα, πρέπει να βάλουμε πρώτα και το ένα, τη μία ασφάλεια εδώ του πύρου.
Έπρεπε να έχω βάλει πιο πριν. Δεν πειράζει, θα ταλαιπωρηθώ λίγο παραπάνω. Εδώ μπαίνει αυτό εδώ μέσα, έχει μια εγκοπή. Και μπαίνει αυτό. Θα βάλουμε τη μία ασφάλεια του πύρου και θα βάλουμε το πύρο από την άλλη μεριά. Κατάλαβες. Οπότε αυτό επειδή πάει έτσι. Ωραίος. Τσακ, μπήκε. Αυτό πάει εδώ. Έπρεπε να έχει λίγη κόλλα. Έχω αυτήν εδώ την περίεργη, την οποία αποφεύγω να τη δουλεύω. Γιατί είναι λίγο τοξική, από ό,τι έχω διαβάσει. Και εντωμεταξύ, άμα πέσει στο χέρι σου, βρωμάει, Παναγία μου, πώς βρωμάει ρε παιδί μου έτσι. Αλλά νομίζω, αν θυμάμαι καλά, ότι είναι και για θερμοκρασίες, είναι και για όλα. Τέλος πάντων, παρά να μην βάλω καθόλου, θα βάλω τώρα λίγη από αυτή. Μπήκε και ο πύρος. Μπήκε. Και τώρα κάνει και το κλακ. Ορίστε, τέλεια. Σπρώχνουμε πίσω. Τώρα σιγά σιγά να πάμε μέσα. Ορίστε. Ορίστε. Πάρε και την κανένα. Ελπίζω τώρα να μπει ο οδηγός μέσα. Καλό φαίνεται. Εντάξει, τώρα ήρθε να πατήσει. Καθάρισα λίγο την κεφαλή έτσι εδώ. Και εντωμεταξύ, ψάχνοντας σε όλα τα παλιά τα πράγματα, βρήκα και έναν κεντροφόρο που ίσως έχει πιο πολύ ενδιαφέρον να το βάλουμε. Αυτός είναι ο μαμά που έχει το άστρο, ας πούμε, με τα αμυγδαλάκια του εδώ τα περίεργα. Και έχω έναν άλλον, ο οποίος έχει λίγο πιο πολύ διάρκεια. Τώρα από ό,τι βλέπω δεν είναι και καλά καθαρισμένος, οπότε πάω να τον καθαρίσω. Νομίζω κάποιος μου είχε πει σε κάποιο βίντεο να βάλω έναν κεντροφόρο ο οποίος να έχει πιο πολύ διάρκεια για να δουλέψει καλύτερα το turbo. Βέβαια για αρχή δεν θα του βάλω την τουρμπίνα πάνω, καταρχήν δεν την έχω λύσει ακόμα. Για να δω για κάτι ψηλό ζητηματάκια που μου έκανε. Γιατί πρώτα απ' όλα πρέπει να το στρώσουμε κιόλας. Λοιπόν, βάζουμε μέσα τώρα και ο Θεός βοηθός. Κάπου το βρίσκεις και ταιριάζει. Τώρα, νάτος, μπήκε. Μάλιστα. Λοιπόν. Αυτός είναι ο οδηγός που μπαίνει όμως αυτός. Νομίζω. Την κεφαλή δεν την έλυσα, την καθάρισα με WD-40 εδώ πέρα και μια σπατουλίτσα να φύγουν τα χοντρά και μετά ένα πολύ ψηλό γυαλοχαρτάκι 1500. Έτσι, μαζί με το WD-40, με το αντισκοριακό, και καθαρίζει πένα. Να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Μπαίνει εδώ.
Το έβαλα. Λοιπόν, φλάτζα, κεφαλής, αυτό εδώ, είναι λίγο πιο χοντρό. Σπρέι χαλκού, παιδιά. Copper Spray Gasket High Temp Sealant. Λοιπόν, και με το σπρέι τώρα θα τη βάψω ένα καλό χεράκι μπρος πίσω για να τη βάλουμε πάνω. Το σειρματάκι θέλουμε. Περνάμε έτσι ένα σειρματάκι εδώ να μην μας ταλαιπωρήσει. Ο οδηγός ο ένας, εν πάση περιπτώσει, είναι λίγο γαμημένος. Εδώ. Καλώδια μέσα στα μούτρα μου, κάμερες. Μπορώ να δουλέψω. Βάλουμε και το καπάκι. Το οποίο επίσης το έχουμε καθαρίσει έτσι. Όχι απ' έξω. Καλός ο μάστορας δεν καθαρίζει απ' έξω. Άλλο μπροστά. Άλλο είναι. Ωραία φίλε, έχει πάνω και κάτω. Πιστεύω. Τα άφησα όπως είναι. Τώρα θα κουνιέται λίγο ρε παιδιά, αλλά τι να κάνω. Μετά δεν ξέρω, τις πρώτες ώρες λειτουργίας, εγώ στην αρχή πάντα το έχω πάνω μου δηλαδή. Έχεις και ένα δεκαράκι κλειδί και κάθε τόσο τσεκάρεις και σφίγγεις. Ωραία. Καλά φαίνεται να έχει πατήσει, κάτσαβε και την άλλη μεριά. Τούμπανο. Για να χρονίσουμε τώρα να βγάλω αυτό το καπάκι, οπότε περιμένετε, θα το βγάλω αμέσως. Έτσι για να καταλάβετε τι σας λέω, με τα νερά, χαμός. Το καπάκι το βγάζω γιατί δεν μπορώ να βρω το ταφ. Τέλος πάντων, κάτσε να το βρούμε τώρα. Για να βρεις το ταφ τώρα, στο συγκεκριμένο, πρέπει να έχεις το Θεό μπάρμπα. Λοιπόν, φάνηκε το ταφ εδώ. Βρίσκουμε το ταφ και το βάζουμε πάνω μέσα στη σκουριά. Να μπορείς πως δουλεύει. Οπότε είπαμε βρίσκουμε το ταφ εκεί στην τρυπούλα, φέρνουμε τον νικελοφόρο ας πούμε έτσι, που δεν θέλει να γυρίσει πίσω αυτός, και φέρνουμε το γρανάζι, θα σας το δείξω τώρα, έχει ένα σημάδι πάνω του. Έλα μωρή μαλάκια, βίδωσε εκεί, με ταλαιπωράς. Άρα το γραναζάκι έχει αυτό το σημάδι εδώ, το στρογγυλό. Έχουμε βάλει το ταφ εδώ, αν φαίνεται τώρα κάτι. Και βάζουμε αυτό το στρογγυλό στην ίδια ευθεία με αυτό το δοντάκι. Έτσι, βιδώνουμε τις βίδες. Κάνουμε ένα γύρισμα. Να δούμε αν όλα ακούγονται σωστά, Όλα normal τα βλέπω. Να βάλω λάδι μέσα να μην το ξεχάσω. Βρήκα μια φλάτζα εδώ, στο αρχείο μου, και την άλλαξα. Μπας και αποφύγουμε εισρωές υδάτων στο μέλλον. Έβαλα καρμπυρατέρ, έβαλα και εξάτμιση. Μπουζί. Ο καλός ο μάστορας βάζει το ίδιο μπουζί. Λοιπόν.
Διαρροές δεν βλέπω. Ένα τεστ να δούμε αν φέρνει λαδάκι εδώ. Να το. Τρέχει εδώ το λαδάκι. Μαύρο μαύρο. Ωραία. Για πρώτη μου φορά καλά είναι, μου φαίνεται. Η εγχείρηση πέτυχε.